Μαγκές, σας έχω σαλάτα del fuego. Λίγο απ' όλα και η τέλεια μπουκιά. Λοιπόν, σου έχω την πιο τούμπανη, την πιο δροσερή και την πιο spicy σαλάτα που έχεις δοκιμάσει μέχρι τώρα. Παρέα με τα cracker crisp της McVitie's. Πάμε για τη συνταγάρα μας. Πάρε 2 μπουτάκια καθαρισμένο κοτόπουλο, ρίξε αλάτι, πιπέρι, πάπρικα, σκόρδο σκόνη και κόλιανδρο και πέτατα στην ψισταριά. Άμα δεν έχεις ψισταριά, στο τηγάνι. Και όσο ψήνουν τα κοτόπουλα, πάμε να σου δείξω ένα dressing από άλλο πλανήτη. Σε ένα σκεύο θέλω να μου ρίξεις μια κουταλιά μουστάρδα, χυμό και ξύσμα από ένα lime, γάλα καρύδας και μια κουταλιά μέλι και το πιμάρεις καθώς προσθέτεις ηλιέλαιο. Έτοιμο το dressing, σχεδόν έτοιμα και τα κοτόπουλα και πάμε για τη σαλάτα μας. Θέλω να μου ψιλοκόψεις iceberg, λίγο ανανά, να μου τον φιλετάρεις, να μου τον καθαρίσεις ωραία και έπειτα να μου τον κόψεις σε κυβάκια. Ρίξτε τα μέσα στο bowl και σπάσα μου και πρόσθεσέ μου τα cracker της McVitie's μέσα. Για τη συνταγή έχω διαλέξει τα sweet chili που παρόλο που είναι full τραγανά δεν είναι τηγανιτά αλλά είναι ψητά. Και με φοβερό και έντονο seasoning που ταιριάζει τέλεια στη σαλάτα μας. Και για δες εδώ, το κοτοπουλάκι μας είναι έτοιμο. Οπότε ρίχνουμε όλα τελικά στο bowl. Προσθέτουμε αλατάκι, λίγο πάπρικα και ανακατεύουμε. Και για δες, έφτασε η ώρα για το στήσιμο. Πάρουμε ένα ωραίο bowl, στήσιμο τη σαλατούλα. Πάσε πολλά κράκερ για την τροσερή σαλάτα μας. Ψε μου λίγο παρμεζάνα, λίγο κοτοπουλάκι, το dressing από πάνω και είμαστε έτοιμοι. Δες εδώ, ομορφιά. Φιλάκια πολλά και καλή απόλαυση.